Γεια σας παιδιά, Παστελιός εδώ, Παστελιός, και σήμερα θα δούμε τι θα γινόταν άμα η Ελλάδα νευρίαζε και έπαιρνε ό,τι χώρα ήθελε. Για να πάμε να δούμε. Και λοιπόν, από ό,τι βλέπετε είμαστε εδώ. Είμαστε μόνοι μας και θα προσπαθήσουμε να φτιάξουμε, ας το πούμε, το Βυζάντιο 2.0. Έχω πολλά πλάνα. Το Βυζάντιο 2, το Βυζάντιο το αληθινό είχε την Αλβανία, τη Ιουγκοσλαβία, που τώρα η Ιουγκοσλαβία έχει καταστραφεί και υπάρχουν άλλα πολλά κράτη, ας πούμε το Κόσοβο, η Σερβία, είχε το Hungary, την Αυστρία είχε, τη Ρουμανία, τη Βουλγαρία και τη Τουρκία. Αλλά εμείς θα κάνουμε το Βυζάντιο 2.0 και σε αυτό εδώ το Βυζάντιο θα φτάσουμε, θα την κάνουμε βασικά πολύ μεγάλη την Ελλάδα. Πάμε να αρχίσουμε. Πάμε να αναβαθμίζουμε για αρχή τα όπλα μας. Παιδιά, με πονάει και λίγο ο λαιμός μου, γι' αυτό κάποιες φορές θα κόβεται λίγο η φωνή μου. Λοιπόν, αρχίζουμε να πολεμάμε. Δεν θα αρχίσουμε ακόμα, απλά κάνουμε Jerification. Η Τουρκία εδώ, γιατί είναι στρογγυλή. Κανονικά η Τουρκία πρώτον εδώ είναι έτσι, κάπως έτσι. Λογικά θα είναι κάποιο τεχνικό λάθος. Και εδώ, γιατί ναι, είναι ένας κύκλος, τέλος πάντων. Στη Τουρκία θα πάμε αργότερα, επειδή έχει πολύ μεγάλο στρατό, έχει 70.000 άντρες, έχει πάρα πολλά πράγματα. Λοιπόν, αρχίζουμε, κάνουμε πόλεμο στη Βουλγαρία και αρχίζουμε να πολεμάμε. Και όλες παιδιά, σε αυτό το παιχνίδι που παίζω τώρα, έχει μπει ένα update, το οποίο update αυτό θα βάλει τους στρατιώτες που δεν έχουν αρχηγό να πολεμάνε μόνοι τους. Τι εννοώ, ας πούμε η Βουλγαρία δεν έχει κάποιον, επειδή είμαι μόνος μου στο λόμπι αυτό. Και μπορεί, ας πούμε, ο δημιουργός του παιχνιδιού να βάλει οι στρατιώτες της Βουλγαρίας να πηγαίνουν κατά πάνω μας μόνοι τους. Αρχίζουμε πόλεμο με τη Ρουμανία. Από ό,τι βλέπετε ακόμα δεν έχουμε αρχίσει και εγώ ήδη έχω πάρει τη Βουλγαρία και τώρα πάμε για Ρουμανία. Και μετά θα πάμε για Ιουγκοσλαβία και Αλβανία. Και μετά δεν ξέρω, θα μεγαλώσω. Λέω να πάρω παιδιά και το Βερλίνο, να πάρω και κάποιες άλλες χώρες, ας πούμε Πολωνία, Λιθουανία, να φτάσω ως εδώ. Γιατί παιδιά θέλω να φτάσω ως εδώ? Γιατί αυτό το βίντεο θέλω να είναι μεγάλο. Τι εννοώ? Η αυτοκρατορία του Βυζάντιου 2.0 να ολοκληρωθεί σωστά και όχι να έχουμε τόσο, ας πούμε, να έχουμε Ρουμανία, Βουλγαρία, Ιουγκοσλαβία, Αλβανία, Hungary και Αυστρία και Τουρκία. Οπότε καταλάβατε εγώ τι θέλω να κάνω. Από ό,τι βλέπετε πηγαίνουν μόνοι τους κατευθείαν αυτοί να συνεχίζουν, από ό,τι βλέπετε. Όταν φτάσει εδώ, εντάξει, δεν χρειάστηκε άλλο γιατί τους σκοτώσαμε. Παιδιά, έχει μπει και το Summer Event, που το Summer Event ήταν, εντάξει, ωραίο είναι. Λοιπόν, αυτοί οι στρατιώτες που έχουν 1-2 αστέρια έχουν όχι και πολλές πιθανότητες, 30-40% πιθανότητα
να σκοτώσουν το στρατιώτη. Αυτό με τα 3 και τα 4 σημαίνει πως έχουν 70% πιθανότητα να σκοτώσουν το στρατιώτη. Και αυτοί που έχουν 5-6 αστέρια θα μπορούν ξεκάθαρα να σκοτώσουν τον στρατιώτη. Από ό,τι βλέπετε, ορίστε. Να σας δείξω και λίγο το rank μου. Δεν ξέρω τι rank είμαι, αλλά θέλω να ανεβώ στο... Θέλω να πάω στην Ελλάδα, υπάρχει Ελλάδα. Να δούμε ποιος έχει παίξει. Έχω σκοτώσει από ό,τι βλέπετε πάρα πολλούς. Δεν έχω νικήσει καμία φορά, αλλά κανονικά έπρεπε να νικήσω. Γιατί μια φορά είχα γίνει η Ρωσία και είχα πάρει όλο τον κόσμο, αλλά τέλος πάντων. Πάμε να πάρουμε τώρα τη Ιουγκοσλαβία. Μετά θα πάρουμε Hungary και Αυστρία και τότε, okay. Θα αναβαθμίσουμε λίγο τα όπλα μας, θα πάμε στο τρίτο level όπλων και μετά θα πάμε στο τέταρτο. Που στα 4 level θα μπορείς να κάνεις αρκετό damage, ας πούμε με ένα στρατιώτη να μπορείς να σκοτώσεις 2. Όχι. Λοιπόν, σκοτώστε. Εντάξει, θα πάρει λίγη ώρα μέχρι να πάει αυτός. Έχει άλλες 2 χώρες, αλλά δεν μας νοιάζει γιατί θα πεθάνει η χώρα. Ορίστε, τώρα πάμε στην Αλβανία και θα κάνουμε level up τους στρατιώτες μας. Πρώτον, θα πάρουμε αυτό και θα βάλουμε και άλλους στρατιώτες. Έβαλα 6 στρατιώτες. Οκ, μια χαρά. Έχω 8 στρατιώτες τώρα. Και παιδιά, θα πάρω την Αλβανία και θα τα πούμε σε λίγο. Λοιπόν παιδιά, μεγάλωσα λίγο παραπάνω από ό,τι έπρεπε. Πήρα την Αλβανία. Πήρα την Αυστρία και το Hungary. Ελπίζω να μην νευριάσει ο ζωγράφος της Αυστρίας. Ναι. Όσοι ξέρουνε. Τέλος πάντων, και τώρα θα αρχίσω πόλεμο με την Τουρκία. Αρχίζουμε και πολεμάμε the Turks. Θα έχουμε μια γερή μάχη από ό,τι νομίζω. Γιατί είναι γερή αντίπαλη. Το ελπίζω. Λοιπόν. Ωραία. Ωραία. Τώρα θα πάμε... Δεν ξέρω... Α, ναι, έτσι πάμε. Εντάξει, δεν είναι και τόσο γερή από ό,τι νόμιζα, αλλά τέλος πάντων. Μετά θα πάμε εδώ, Τσεκοσλοβακία, και μετά θα πάμε εδώ, στην Πολωνία, λέω εγώ. Ωραία, τώρα πάμε λίγο να πάρουμε την Τουρκία.
Οκ, δεν το περίμενε, νόμιζα πως θα σταματήσουμε εμείς να πυροβολάμε, αλλά τελικά σταμάτησαν αυτοί. Δεν θα πάρετε την Κωνσταντινούπολη, θα σας πάρουμε πρώτους. Και λοιπόν, παιδιά, πήραμε και την Τουρκία, οπότε αυτό σημαίνει πως πήραμε και πίσω την αρχαία μας πόλη, την Κωνσταντινούπολη, αλλιώς Ινσταμπούλ ή αλλιώς την πόλη. Τώρα αρχίζουμε να πάρουμε τη Τσεκοσλοβακία. Έχουμε ακόμα 5 χρόνια για να πάρουμε και την Πολωνία, γιατί το 1945 τελειώνει η εκστρατεία μας και είναι 1940, από ό,τι βλέπετε και εσείς εδώ πάνω. Και θα αρχίσουμε να κάνουμε και εδώ Jerify War και έχουμε 480.000 ευρώ. Θα πάρω αυτό το housing, θα πάρω αυτή εδώ την πανοπλία, τέλος πάντων, και θα αρχίσουμε να κάνουμε πόλεμο με την Τσεκοσλοβακία. Εδώ, παιδιά, ήρθα για να σταματήσω αυτόν εδώ το στρατιώτη, γιατί το ξέρω ότι θα έρθει εδώ και θα πάω εγώ εδώ με αυτόν τον στρατιώτη. Και κιόλας είναι το Jerification complete για να μπορώ να πάρω την Πολωνία. Η εκστρατεία μας δεν θα είναι και πολύ τεράστια από ό,τι βλέπετε. Άμα πάρω Πολωνία και Λιθουανία θα έχω περάσει ήδη την... Ας πούμε, άμα βάλω την Τουρκία εδώ στο Ηράκλειο και πάει έτσι, η χώρα μου θα φτάνει από την Πολωνία έως τη Ρωσία και παραπάνω. Παιδιά, αν θέλετε, μπορώ να κάνω και άλλα τέτοια βίντεο με άλλες χώρες και από άλλες υπήρους. Εδώ μην βλέπετε πως είναι μόνο η Ευρώπη, γιατί εδώ είναι μόνο η Ευρώπη. Υπάρχει και με άλλες χώρες. Οπότε, άμα θέλετε, πείτε το μου στα σχόλια και κάντε like and subscribe για να κάνω αύριο το καινούριο παιχνίδι που σας έλεγα. Μπορεί να το κάνω και σήμερα. Μπορεί να το κάνω και σήμερα, παιδιά, γιατί δεν ξέρω, απλά θέλω να κάνω 2 βίντεο σήμερα για κάποιο λόγο, επειδή έχω πάρα πολύ ελεύθερο χρόνο, όπως και αύριο θα έχω αρκετό ελεύθερο χρόνο, οπότε δεν με πειράζει κάτω, οπότε. Ωραία, με ένα στρατιώτη, παιδιά, θα πάρω όλη την Πολωνία από ό,τι βλέπετε. Παιδιά, είχα γίνει το USSR παλιότερα και δεν μπορούσα να πάρω και προσπαθούσα με αυτό το νέο update που είχε γίνει να πάρω την Πολωνία. Αλλά, παιδιά, αφήστε το, γιατί είχε φτάσει η Πολωνία, με είχε περικυκλώσει εδώ. Αλλά ευτυχώς την νίκησα και πήρα την πόλη αυτήν εδώ. Λογικά θα σταματήσουν και οι 2 οι πόλεμοι. Σπαμάρω κλικς τώρα. Έχω 620.000 ευρώ. Ωραία, τώρα περιμένω. Ναι, λέω να πάρω καινούρια tanks. Έτσι, δεν ξέρω γιατί. Και ο πρώτος Έλληνας στρατιώτης μου έχει πεθάνει. Τώρα θα πάμε στη Βαρσόνα.
Τώρα θα περικυκλώσω την Αθήνα με τους στρατιώτες μου για να μην μπορούν να έρθουν να την πάρουνε. Παιδιά, είχα παλιότερα ένα κόλπο και μια τακτική που νομίζω κανείς δεν την ξέρει, αλλά τώρα θα σας τη δείξω. Εκεί πέρα που κάνω πόλεμο με την main χώρα μου, πηγαίνω και με αυτόν πάω έτσι εδώ. Αυτός πάει έτσι εκεί. Και τώρα, παιδιά, θα έχω ένα ελεύθερο τόπο για να κουνηθώ. Αυτός πάει να φύγει από εκεί. Και αυτός πάει εκεί. Και λοιπόν, αυτός θα πάει εκεί. Και εσύ θα πας εκεί. Και αλλαγή χώρας. Όταν πάει στη Βαρσό θα το διώξω. Πέθανα. Πήγαινε εσύ εκεί. Εσύ εκεί. Εσύ εκεί. Οι άλλοι τώρα που δεν ξέρω που θα πάνε. Και τώρα θα γίνω Γκρέτσια και με την Ελλάδα θα πάω να πάρω τη Βαρσό, που συνεχώς θα αλλάξω πλευρές. Παιδιά, όταν πάρω την Πολωνία θα ανοίξω πάλι το βίντεο. Γεια σας. Και παιδιά, μετά από πάρα πολύ λίγα λεπτά επέστρεψα με ένα καινούριο κόσμο και μια καινούρια Ελλάδα. Ας δούμε λίγο τι έκανε στην Ελλάδα. Αυτή ήταν η μικρή Ελλάδα που ξέρουμε ως τώρα. Πήρα την Αλβανία. Πήρα τη Βουλγαρία και τη Ρουμανία. Μετά πήρα Ιουγκοσλαβία, από ό,τι ξέρετε. Πήρα μετά Τουρκία και Χάγκρι και Αυστρία. Μετά πήγα Πολωνία και μετά πήγα Γερμανία. Και όλα αυτή είναι η Ελλάδα που θα γνωρίσουμε τώρα. Και εγώ θα είμαι ο leader της. Ο Ντόπις GR1. Θα είμαι εγώ ο αρχηγός, τέλος πάντων, της Ελλάδας. Από ό,τι βλέπετε έχω κάνει πολύ μεγάλη επανάσταση με την Ελλάδα. Είναι σαν την Ναπολεωνική Γαλλία, όσοι ξέρετε που ήταν ο Ναπολέον και την είχε φτάσει έως την Ρωσία, τη Γαλλία. Και παιδιά, έτσι είναι και τώρα. Είναι, ας πούμε, εγώ που ας πούμε νευρίασα με αυτό που έκανε ο πρωθυπουργός μας και κατάφερα και πήρα τη θέση της Ελλάδας, τέλος πάντων, και κατάφερα και έκανα όλο αυτό. Γιατί αυτό έκανε και ο Γάλλος Ναπολέον. Είχε φτάσει έως εδώ, τέλος πάντων. Και παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Ελπίζω να το απολαύσατε και τα λέμε σε ένα άλλο βίντεο. Όπα, παιδιά, ξέχασα κάτι. Μην ξεχάσετε να κάνετε like και subscribe για να φτάσουμε στους 430 εγγραφούμενους. Όταν φτάσουμε στους 430 θα κάνω, ας πούμε, ένα meetup σε ένα παιχνίδι που έχουμε να παίξουμε πάρα πολύ καιρό στο Roblox. Θα σας πω να με κάνετε friend ώστε να μπούμε στο Roblox μαζί, να περάσουμε καλά. Και τότε θα σας πω, παιδιά, και βίντεο που δεν ξέρατε ότι θα τα κάνω, που θα τα κάνω και θα σας πω που θα τα κάνω. Και αυτό ήταν το βίντεο, ελπίζω να το απολαύσατε και γεια σας.